Λοιπόν, Πώς φτιάχνουμε το χαλβά. πώς φτιάχνουμε το σιμιγγιαλένιο χαλβά. Μπράβο. Εδώ, βλέπετε, νάτος, έτοιμος. Προς κατανάλωση. Λοιπόν, φτιάχνουμε πρώτα το σιρόπι. Για το σιρόπι χρειαζόμαστε 2,5 κούπες ζάχαρη, 4 κούπες νερό. Καλά, δεν θα το πάω πουθενά να το δει πολλοί κόσμος. Σε Ναι. μένα απευθύνεσαι μόνο. Λοιπόν, είπαμε 2,5 κούπες ζάχαρη, 4 κούπες νερό. Το Ωραίος. βάζουμε σε ένα κατσαρολάκι Ωραίος ο παίκτης. μαζί με μία φέτα λεμόνι και μία πρέζα βανίλια. Ο χαλβάς του πρεζάκια δηλαδή θα γίνει. Λοιπόν, και τα ανακατεύουμε μέσα στο κατσαρολάκι μέχρι να βράσει το σιρόπι μας. Εφόσον βράσει το σιρόπι, το βγάζουμε. Και σε ένα άλλο κατσαρολάκι βάζουμε μία κούπα λάδι, μία κούπα σιμιγδάλι ψηλό, μία κούπα σιμιγδάλι χοντρό. Λοιπόν, και για περίπου 2 λεπτά το ανακατεύουμε συνέχεια. Με ξύλινη κουτάλα. Με ξύλινη πάντα κουτάλα. Βγάζουμε το σιμιγδάλι από την κατσαρόλα και ρίχνουμε σιγά σιγά το σιρόπι. Ανακατεύοντας πάλι. Λοιπόν, εφόσον το ανακατέψουμε καλά το σιρόπι με το σιμιγδάλι, ρίχνουμε μέσα οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Μας αρέσει. Όπως για παράδειγμα μπορεί να είναι καρύδια, μπορεί να είναι φουντούκια, μπορεί να είναι σταφίδες, μπορεί να είναι σουσάμι Και κουκουνάρι έχω ακούσει. ή κουκουνάρι και λίγο κανέλα. Τα ανακατεύουμε όλα μαζί αυτά και το ξαναβάζουμε πάλι στο μάτι για ένα περίπου λεπτό, ανακατεύοντας συνέχεια. Και εφόσον περάσει περίπου το 1 με 1,5 λεπτό, το βγάζουμε και το βάζουμε σε ένα ταψάκι ή σε μια φόρμα. Και έτσι το σιμιγδάλι μας είναι έτοιμο. Μπράβο ρε φίλε, για στα χέρια σου, για να το δείξω κιόλας εδώ πέρα έτσι, γιατί μπορεί να το δουν κι άλλοι αυτό το πράγμα που κάναμε τώρα. Πολύ ωραίο ρε φίλε, σταφίδα έχεις βάλει Σταφύλια και τέτοιο. Πες το. Τι. Και σουσάμι. Α, έχεις βάλει και σουσάμι. Να το βλέπεις. Από πάνω Όλο μέσα, έχει και μέσα. Α, και μέσα. Εκατομένο είναι, όλο είναι εκατομένο. Αυτό δεν είναι παχυντικό όμως ρε Γιάννη. Δεν είναι παχυντικό, δεν θα χαλάσουμε το σώμα. Όχι σου λέω, είναι νηστίσιμο φαΐ. Δεν παχαίνει Όχι, είναι νηστίσιμο, είναι καθαρά νηστίσιμο. Ωραία. Είναι καθαρά νηστίσιμο. Έχεις να πεις κάτι άλλο? Όχι. Περιμένω μόνο να κρυώσει, να το αλλάξω τα φώτα. Άντε για μας.